SJEPA, Big One System. Βυθιζόμενο σύστημα διαβαθμισμένης συμπίεσης. SJEPA, Big One System. SJEPA, Big One System. Οικολογία, ανακύκλωση, οικονομία. Οι απαιτήσεις για λογική διαχείριση των αποβλήτων και του περιβάλλοντος μας όθησαν να δημιουργήσουμε ένα νέο κύκλο καινοτόμων προϊόντων που αφορούν την αποκομιδή των απορριμμάτων κατευθείαν στην πηγή στο πεζοδρόμιο. Ξοδεύονται πολλά δισεκατομμύρια το χρόνο για τη συλλογή των σκουπιδιών, ενώ χιλιάδες απορριμματοφόρα με μεγάλους πετρελαιοκινητήρες βρίσκονται καθημερινά στους δρόμους, ρυπαίνοντας και επιβαρύνοντας το περιβάλλον. Ευθύνη γι' αυτό είναι οι κοινοί κάδοι απορριμμάτων, οι οποίοι βρίσκονται σε πλατείες, πάρκα, μονοκατοικίες, πολυκατοικίες, εργοστάσια, εστιατόρια, δημόσιους χώρους, παντού, αλλά δεν είναι ποτέ σε καλή θέση και ποτέ δεν διαθέτουν καλό παρουσιαστικό με έντονη δυσοσμία, προσελκύοντας έντομα, ζώα και αρρώστιες, καθόλου φιλική προς τους χρήστες, με συνέπεια να πολλαπλασιάζονται τα προβλήματα. Στόχος μας λοιπόν, και αφού παρακολουθήσαμε όλη αυτή την κατάσταση για το περιβάλλον και την υγεία των πολιτών και τον συνδυασμό αυτών με οικονομικό αποτέλεσμα, ήταν να βρεθεί ένας τρόπος να μειωθούν τα δρομολόγια των απορριμματοφόρων στο μέγιστο δυνατό, να χρησιμοποιηθούν οι ίδιοι κάδοι με άλλον τρόπο, αλλά χωρίς να αλλάξουμε τον υπάρχοντα στόλο και εξοπλισμό των ΟΤΑ. Μετά από μελέτες, καταλήξαμε στη δημιουργία ενός καινοτόμου συστήματος στην παγκόσμια κοινότητα αποκομιδής απορριμμάτων, του Big One System, που από μόνο του μπορεί να μειώσει τις εκπομπές αερίου, εκπομπές που δημιουργούν το νέφος, το φαινόμενο του θερμοκηπίου, την τρύπα του όζοντος και το φυσικό επακόλουθο, τις κλιματικές αλλαγές. Ένας τύπος του Big One System, τα οικολογικά βυθιζόμενα συστήματα τύπου S, μπορούν να συμπιέσουν μέχρι 12 κυβικά σκουπίδια σε ένα κοινό κάδο αποκομιδής 1.100 λίτρων, στο στόμιο των σύμμικτων απορριμμάτων και στο στόμιο των ανακυκλώσιμων απορριμμάτων μέχρι 30 κυβικά. Δηλαδή, για να το πούμε πιο απλά, σε ένα σημείο που υπάρχει ένας μπλε και ένας πράσινος κάδος και το απορριμματοφόρο περνούσε κάθε μέρα, τώρα από το ίδιο σημείο θα περνάει κάθε 7 με 12 μέρες. Το κάθε σύστημα συμπεριλαμβάνει συμπιεστές απορριμμάτων και κοινούς κάδους 1.100 λίτρων, οι οποίοι στηρίζονται σε μεταλλικούς προβόλους, οι οποίοι συγκρατούν τον κάδο για την αποφυγή φθοράς από τη διαδικασία συμπίεσης. Όλο το βυθιζόμενο σύστημα μαζί με τους κάδους είναι αεροστεγός και υδατοστεγός φραγισμένο για να μην παίρνει βροχόνερα ή χιόνια, αλλά και να μην έχει την ανάγκη αποχέτευσης. Η θέση χειρισμού βρίσκεται δίπλα από την περίμετρο του καπακίου. Είναι ίση με την επιφάνεια της γης, υδατοστεγούς κατασκευής, για τον πλήρη έλεγχο της περιμέτρου του συστήματος από τους χειριστές, για την αποφυγή ατυχημάτων. Big One System. SJEPA, Big One System. Βυθιζόμενο σύστημα διαβαθμισμένης συμπίεσης. SJEPA, Big One System. Όλες οι λειτουργίες των εξωτερικών στελεχών τύπου S για τη συλλογή ανακυκλώσιμων και σύμμικτων απορριμμάτων είναι προσιτές, ακίνδυνες στους χρήστες και αθόρυβες στον περιβάλλοντα χώρο. Το ύψος είναι ιδανικό για τη χρήση από μεγάλους ανθρώπους,
παιδιά, για άτομα με ειδικές ανάγκες, χωρίς να παρενοχλεί και να δημιουργεί προβλήματα στην κυκλοφορία. Είναι υπεραυτόματης λειτουργίας με επιδαπέδια μπουτών ανοξίδωτα για τον κάθε επίγειο δέκτη, ενώ όλες οι λειτουργίες των κινήσεων είναι με ηχητικές εντολές και έχουν όλα τα προβλεπόμενα φωτιστικά σήματα. Παρακαλώ, ρίξτε τα απορρίμματά σας. Λειτουργεί λιτέρι με μπιν. Παρακαλώ, μόνο να εξπλώσουν απορρίμματα. This bin is only for recycling litter. SGEPA, Big One System. Βυθιζόμενο σύστημα διαβαθμισμένης συμπίεσης. Με τη ρήψη των απορριμμάτων, το σύστημα των ανοξίδωτων καπακίων λειτουργεί αυτόματα και κλείνει με πλήρη ασφάλεια για τους πολίτες. Η επένδυση σε τέτοια συστήματα θα ήταν μεγάλο όφελος γιατί τα αποτελέσματα είναι ορατά και άμεσα. Καθαρότητα και υγιεινή στην περιοχή όπου τοποθετείται το κάθε σύστημα, καθώς είναι στεγανό και κλειστό. Αποφεύγονται οι δυσάρεστες οσμές και τα απορρίμματα δεν είναι εκτεθειμένα στις καιρικές συνθήκες και σε αδέσποτα ζώα. Μεγάλο οικονομικό όφελος, πάνω από 85%. Η συχνότητα αποκομιδής είναι πολύ μικρότερη. Τα απορρίμματα του κάδου συμπιέζονται και έτσι πολλαπλασιάζεται η ποσότητα απορριμμάτων που αποθηκεύεται στον κάδο. Έτσι μειώνεται δραστικά η συχνή αποκομιδή τους. Παρέχει μειωμένα λειτουργικά έξοδα αποκομιδής λόγω του μειωμένου όγκου απορριμμάτων, με αποτέλεσμα να χρειάζεται λιγότερο εργατικό δυναμικό, συνεπάγοντας πολύ λιγότερες εργατοώρες των αυτοκινήτων περί συλλογής σκουπιδιών. Ο σχεδιασμός του συστήματος αυτού δημιουργεί ένα συνδυασμό αισθητικής και περιβαλλοντολογικής προστασίας, προσφέροντας την ανάπτυξη, προσφέροντας το περιβάλλον. Big One System. Οικολογία, ανακύκλωση, οικονομία.